Καφεΐνη. Ένας εκπληκτικός σύμμαχος για τη μείωση του λίπους και του κινδύνου για διαβήτη. Γνωρίζατε ότι ο καθημερινός καφές σας θα μπορούσε να κάνει περισσότερα από το να σας ξυπνήσει. Μια νέα μελέτη δείχνει ότι τα υψηλότερα επίπεδα καφεΐνης στο πλάσμα συνδέονται με χαμηλότερο σωματικό λίπος και χαμηλότερο κίνδυνο για διαβήτη τύπου 2. Ερευνητές από τη Σουηδία και το Ηνωμένο Βασίλειο διαπίστωσαν ότι η καφεΐνη βοηθά στη μείωση του ΔΜΚΑΕΣ, κάτι που παίζει σημαντικό ρόλο στη μείωση του κινδύνου του διαβήτη. Ενώ η καφεΐνη δεν είναι πανάκια, τα ροφήματα χωρίς θερμίδες που περιέχουν καφεΐνη μπορούν να βοηθήσουν στον έλεγχο του σωματικού λίπους. Αν είστε λάτρεις του καφέ, αυτά είναι καλά νέα, αλλά να θυμάστε ότι δεν αντικαθιστά τις υγιεινές συνήθειες. Διατηρήστε μία ισορροπία μεταξύ άσκησης και σωστής διατροφής. Μείνετε ενημερωμένοι, μείνετε υγιείς και μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή για περισσότερες πληροφορίες. Επισκεφτείτε το medicareselfenroll.com για να βρείτε το κατάλληλο σχέδιο ρήξης Medicare για εσάς στην περιοχή σας.